Ανατολική δρόμη, ύμνοι και ψαλτοτράγουδα. Μια εκπομπή που ασχολείται με θέματα της εκκλησιαστικής και δημοτικής μας μουσικής. Γράφει και επιμελείται ο πρωτοψάλτης Γιώργος Πανός. Αγαπητοί φίλοι ακροατές, γεια σας. Το περιεχόμενο της Κυριακής του Παραλίτου μας θυμίζει το φρικτό δράμα της μοναξιάς. Εκείνο το παράπονο της καρδιάς που αντικρίζει γύρω του ένα πλήθος αδιάφορο, με αποτέλεσμα ο Πάσχων να ζει το δράμα του αναμένοντας από κάποιο πονετικό άνθρωπο ένα χέρι παρηγοριάς, λίγο νερό, ένα κομμάτι ψωμί, ένα χαιρετισμό έστω που να απαλύνει τον πόνο του. Και είναι όντως δυσβάσταχτος ο πόνος και η μοναξιά, όπως εκφράζονται τουλάχιστον μέσα από τα συναισθήματα του συγκεκριμένου παράλυτου της Βυθεσδά, που μάταια για 38 ολόκληρα χρόνια αναμένει και αναζητά το ρωμαλαίο εκείνο χέρι ενός αγαθού και δυνατού ανθρώπου που θα τον βοηθήσει να μπει στην κολυμβήθρα. Αυτό λοιπόν το παράπονο του συγκεκριμένου παράλυτου, όσο και να μας έρχεται από τα βάθη των αιώνων, εξακολουθεί να παραμένει πάντα επίκαιρο. Γίνεται λόγος δικός μας, μετουσιώνεται σε μια καυτή διαμαρτυρία που πρέπει να μας προβληματίζει και μια κοινωνική ανάγκη που μας συνθλίβει. Και ασφαλώς αυτό το παράπονο φορτίζεται με πάθος, γίνεται αδυσόπιτο κατηγορό μιας ολόκληρης κοινωνίας που ζει μέσα στην μόνωση και στην εγκατάλειψη. Στο σημείο αυτό, αγαπητοί ακροατές, να ακούσουμε τον πρώτο μας εκκλησιαστικό ύμνο, το ιδιόμελο του εσπερινού της Κυριακής του Παραλίτου, «Ότι παλάβει τι αχράντο πλαστουργήσας των άνθρωπων». Ψάλλει ο τέος πρωτοψάλτης Καβάλας, Ματθαίος Τσαμπγυράνης, ήχος πρώτος. Amen.
άνθρωπον ουκ έχω, είναι όταν ταραχθεί το είδωρ, βάλει με εις την κολυμβήθραν, λέει με παράπονο ο παράλυτος της σχετικής περικοπής. Βέβαια, αγαπητοί μου ακροατές, τα ίδια πράγματα μπορεί να μας πει και ένας σύγχρονος συνάνθρωπος μας, είτε αυτός είναι ασθενής είτε ηλικιωμένος, να μας παραπονεθεί δηλαδή ότι δεν έχει κανένα στη ζωή, ότι κανένας δεν ρωτά για αυτόν, ότι κανένας δεν γνιάζεται για το πώς ζει, πώς περνά, αν έχει να φάει και πού κοιμάται. Συνηθίσαμε να βλέπουμε τον παράλυτο σαν ένα τυπικό δείγμα της απόλυτης συμφοράς, σαν τον άνθρωπο που έφτασε στην έσχατη αδυναμία και απόγνωση. Ισχυρό το χτύπημα της αρρώστιας τον κεραυνοβόλησε, τον άφησε ένα ακίνητο κουφάρι στο κρεβάτι του πόνου. Συγκλονιστικός ο αντίκτυπος στην ψυχή του, κουρελιασμένος ο εσωτερικός του κόσμος, βλέποντας το αδιάφορο εκείνο πλήθος που με την απαράδεκτη αδιαφορία του τσάκισε κυριολεκτικά όλες τις αντιστάσεις του θάρρους και της υπομονής. Του ξέσκησε την εικόνα της ίδιας της ζωής του θόλωσε τον νου και του κατέστρεψε τους δέχτες και τους πομπούς κάθε ευτυχίας και χαράς. Η μόνη ικανότητα που είχε ο παράλυτος και με την οποία κρατήθηκε τόσα χρόνια στη ζωή ήταν η κουβαριασμένη του ύπαρξη, το καθημερινό του κλάμα και το παράπονο, ο κρυφός και φανερός θρήνος για το βαρύ φορτίο του πόνου που έπεσε κατά πάνω του και τον συνέθλιψε. Ο λόγος είναι πολύ απλός. Πρόσωπα συγγενικά, φίλοι ή γνωστοί, συμπολίτες ή συγχωριανοί, όλοι τους τον εγκατέλειψαν. Ξεμάκρυναν από κοντά του, άλλοι διακριτικά και άλλοι προκλητικά. Δεν έδειχναν διάθεση να τον βοηθήσουν, ούτε προθυμοποιήθηκαν καμιά φορά να αγρυπνήσουν πλάι του. Και καθώς ανήμπορος, το μόνο που του απέμεινε ήταν να περιμένει με ιώδια υπομονή την ταραχή του νερού της προβατικής κολυμβήθρας. Τον άφησαν ολομόναχο, με μοναδικό σύντροφο την απελπισία και την απόγνωση. Κι όμως, αγαπητοί αδελφοί, αυτή η τελευταία εμπειρία δεν αποτελεί παρά μόνο μια πικρή δοκιμασία όλων εκείνων που φτάνουν στα όρια του πόνου και του δράματος του παράλυτου. Όλοι μας, άλλος πολύ και άλλος λίγο, αποζητάμε την ανάγκη κάποιας παρουσίας. Όλοι μας αναζητάμε τον δεύτερο άνθρωπο που θα μοιραστεί μαζί μας τις λύπες αλλά και τις χαρές μας. Το κρεβάτι του πόνου έχει την δική του οδύνη. Είναι και παραμένει καθημερινό μαρτύριο για τον οποιοδήποτε πάσχοντα συνάνθρωπό μας. Άρρωστοι ή χτυπημένοι, πέφτουμε σε αυτό σαν να μας χτύπησε κεραυνός. Πολλές φορές εντελώς απρόσμενα από τη μια μέρα στην άλλη, και είναι αρκετά τα παραδείγματα που βλέπουμε στις μέρες μας. Και τότε, ανήμποροι ή βαριά άρρωστοι, προσπαθούμε να πλώσουμε χέρι, να πιαστούμε από κάπου, είτε με μια προσευχή προς τον Πανάγαθο Θεό, είτε με μια ελπίδα προς την επιστήμη, προς τους γιατρούς, αλλά και τα συγγενικά μας πρόσωπα. Στο σημείο αυτό, αγαπητοί ακροατές, να ακούσουμε το ωραιότατο δοξαστικό του εσπερινού της εορτής «Ανέβη ο Ιησούς» σε ήχο πλάγιο του πρώτου ψάλλη, η πατριαρχική χοροδία του χωράρχη και πρωτοψάλτη Παύλου Φορτωμά.
Αν εντρυφήσουμε, αγαπητοί ακροατές, με περισσότερη προσοχή στην περιπέτεια του παράλυτου, τότε θα προσέξουμε ή μάλλον θα διακρίνουμε κάποια στοιχεία που έχουν ένα χαρακτήρα καθολικότητας, θα λέγαμε. Ο Ευαγγελιστής μας αναφέρει ότι ο παράλυτος δεν βρισκόταν σε κλειστό χώρο ή κάπου στην ερημιά. Ήταν καθυλωμένος στην κολυμβήθρα της Βηθεσδά, που είχε 5 μεγάλες στοές, και σε αυτές τις στοές, όπως αναφέρει, κατέκειτο πλήθος πολύ των ασθενούντων, τυφλών, χολών, ξηρών, εκδεχομένων την του ύδατος κίνηση. Όλοι αυτοί λοιπόν οι ταλαιπωρημένοι άνθρωποι περίμεναν τη στιγμή που θα κατέβαινε ο άγγελος για να ταράξει τα νερά. Η Βηθεσδά ήταν ένας χώρος πολυσύχναστος. Οι άρρωστοι βρίσκονταν στα κρεβάτια τους, άλλοι στα περιποιημένα και μαλακά και άλλοι στα φτωχικά και κουρελιασμένα. Και ανάμεσα σε αυτούς κυκλοφορούσε το πλήθος, ανέγκυχτο από αρρώστιες, άνθρωποι που υποτίθεται θα συμπαραστέκονταν σε σικανικά τους πρόσωπα. Κι όμως οι πλήστοι από αυτούς περνούσαν αδιάφοροι, χωρίς να δίνουν μια σημασία, ένα χαιρετισμό έστω στους πονεμένους αυτούς ανθρώπους. Ο παράλυτος ήταν ανάμεσα σε όλους αυτούς. Για 38 ολόκληρα χρόνια περίμενε και ήλπιζε πως θα βρεθεί ένας πονετικός άνθρωπος. Δεν κουραζόταν να επαναλαμβάνει σε διάφορους τόνους τον γνωστό ψαλμικό στίχο «Οι φίλοι μου και οι πλησίον μου εξεναντίας μου ίγκυσαν και έστησαν και οι έγκυστά μου από μακρόθεν έστησαν». Οι φίλοι μου και οι κοντινοί μου στάθηκαν από μακριά βλέποντας με απάθεια τη δική μου περιπέτεια. Τελικά ο Κύριος, μόλις είδε τον παράλυτο, έσπευσε κοντά του. Έδωσε σε αυτόν την γλυκύτητα της ανθρώπινης παρουσίας του, που μαζί με την θεϊκή του δύναμη τον έκαναν να ξανασταθεί στα πόδια του. Και με μια προσταγή του ο Κύριος τον ελευθέρωσε από την αρρώστια και την μοναξιά. Λέγει αυτό ο Ιησούς: «Έγιρε, άρον των κράβατων σου και περιπάτη». Και πράγματι ο παράλυτος σηκώθηκε σαν να μην είχε ποτέ αρρωστήσει, φορτώθηκε το κρεβάτι του και αναχώρησε για το σπίτι του. Η Κυριακή του παραλίτου φέρνει στο νου μας τη σημερινή πραγματικότητα, που προκαλεί και το αδυσόπιτο ερώτημα: πόσοι άραγε από μας δεν φωνάζουν καθημερινά «Δεν έχω έναν άνθρωπο να με βοηθήσει, με ξέχασαν συγγενείς και φίλοι». Ποιο το χρέος μας, αγαπητοί μου, μα ποιο άλλο, όσο είναι δυνατό να φανούμε πονετικοί, να αποδείξουμε ότι σε αυτόν τον κόσμο, τον εν πολλές αμαρτίες και ακατάστατο κόσμο, υπάρχει ακόμη ανθρωπιά. Από τον πρωτοψάλτη Ματθαίο Τσαμπκυράνη ακούμε τώρα το δεύτερο δοξαστικό των αποστήχων του εσπερινού της Κυριακής του Παραλίτου, εν τη στοά του Σολομώντος, σε ήχο πλάγιο του Τετάρτου.
Θα κλείσουμε το υμνολογικό μέρος της εκπομπής μας, αγαπητοί μας φίλοι, με δυο στίχρα των ένων της Κυριακής του Πάσχα, Αναστήτου ο Θεός και λοιπά. Το ψάλλει ο τέος πρωτοψάλτης Καβάλας, Ματθαίος Τσαμπγυράνης. Ανατολική δρόμη. Ύμνη και ψαλτοτράγουδα. Γράφει και επιμελείται ο πρωτοψάλτης Γιώργος Πανός. Πάμε τώρα στους ανατολικούς δρόμους και τα γνωστά μας ψαλτοτράγουδα και δημοτικά παραδοσιακά τραγούδια. Η ενόργανη μελωδία που ακούμε στο βιολί ανήκει στον ήχο βαρύ. Δηλαδή είναι μέσος του πρώτου ήχου, νάος δηλαδή, μακάμ πεσενγκιάρ, και ερμηνεύεται από τον πρωτοπρεφύτερο Γεώργιο Τσάβλα στο κανονάκι.
Πάμε τώρα στα ψαλτοτράγουδα. Από τον νέο άρχοντα πρωτοψάλτη του Πατριαρχείου Λεωνίδα Αστέρη ακούμε το παραδοσιακό τραγούδι «Αν είσαι ωραία». Πλάγιος πρώτος, καταγραφή Αντωνίου Σιγάλα. Προχωράμε σε ένα άλλο παραδοσιακό τραγούδι, την Ιτιά, που κινείται σε ήχο τέταρτο νενανό. Το ερμηνεύει η γνωστή μας Χαρούλα Αλεξίου. Ωραία Ιτιά, λουλουδιασμένη σ' όλο τον κόσμο ξακουσμένη. Ιτιά μου σε παρακαλώ, σκύψε να κόψω τον ανθό. Ιτιά, μέσα στο ρέμα σ' αγαπώ, δεν είναι ψέμα. Ωραία Ιτιά, λουλουδιασμένη
καμένη. Ένα άλλο γνωστό παραδοσιακό δημοτικό τραγούδι είναι αυτό που έχει τίτλο «Όσα βουνά κι αν πέρασα» και κινείται στον πρώτο ήχο. Το ερμηνεύει ο γνωστός Ελλαδίτης πρωτοψάλτης και τραγουδιστής Πέτρος Γαϊτάνος. Όσα βουνά κι αν πέρασα, πολλά τα παραγγέλω. Να μη χιονίζεται. Βουνά να μη ώσπου να πάω και να έρθω. Συνεχίζουμε τώρα, αγαπητοί μας φίλοι, με γνωστά κυπριακά τραγούδια. Από την Κυριακού Πελαγία και το αξιόλογο συγκρότημα Μεσόγειος ακούμε το γνωστό τραγούδι «Το ντέρτιν της καρτούλας μου» που κινείται στον πλάγιο δεύτερο. Ούτε η στρα
παλάτι το μαράζι που τότες που με πεινούσι να πάω στο ποάζι την καράβι καραβάκι που πας γυαλό γυαλό αν πας για το ποάζι πρέμου να πάω και εγώ. Ύμνος στον ψάλτη. Το ψαλτοτράγουδο αυτό κινείται στον πρώτο ήχο και είναι μια σύνθεση του Γεωργίου Συφνίου που έζησε τον 19ο αιώνα. Το ακούμε από την χοροδία του Συλλόγου Φίλων Βυζαντινής Μουσικής Αιγαλίας υπό την διεύθυνση του κ. Φίλιππου Οικονόμου. Θα ολοκληρώσουμε την εκπομπή μας, αγαπητοί μας φίλοι, με ένα τελευταίο και πάλι κυπριακό παραδοσιακό τραγούδι, τα γνωστά μας παραελμνήτικα. Το ερμηνεύει ο Ομιλών. Ραντεβού και πάλι την ερχόμενη εβδομάδα την ίδια όπως πάντα ώρα. Γεια και χαρά σας. Κρέμεται στον Άιν Αναστάση έναν τρώινον παρμάσαμε να ζήσει να γεράσει, να ζήσει να γεράσει. Ένα βοηθήσει ο Θεός ποιον καλόν να ζήσουν στον Άιν τάφον του Χριστού να πάνε να προσκυνήσουν, να πάνε να προσκυνήσουν.
απογόνους, να πείσει απογόνους. Επάνω στου τζικού τα βούνα πέτους συμπεριστερές, να ζήσουν τζικουμπάρι μας, να ζήσουν τζικουμέρες, να ζήσουν τζικουμέρες. Σήμερον γάμος γίνεται σ' ωραίον περιβολή, να ζήσουν τζι συμπέθεροι, τζι ευρέτοντες όλοι, τζι ευρέτοντες όλοι. Ανατολική δρόμη. Ύμνοι και ψαλτοτράγουδα. Μια εκπομπή που ασχολείται με θέματα της εκκλησιαστικής και δημοτικής μας μουσικής. Γράφει και επιμελείται ο πρωτοψάλτης Γιώργος Πανός.